Με το ένα πόδι στους ομίλους του Europa League είναι ο Παναθηναϊκός. Στη Λεωφόρο οι πράσινοι βρέθηκαν πίσω στο σκορ από τη Μίντιλαντ όταν σε μακρινό φάουλ του Λαούριντσεν ο Κοτσόλης έκανε λάθος εκτίμηση με την μπάλα να καταλήγει στα δίχτυα του για το 0-1 στο 13. Όμως στη συνέχεια ανήκε στο τριφύλι. Ο Καρέλης κέρδισε πέναλτι από τον Σβιαντσένκο στο 21. Εύστοχος από την άσπρη βούλα ο Μπέργκ ισοφάρισε σε 1-1. Ο Σουηδός Φόρ ήταν ο μεγάλος πρωταγωνιστής. Σέντρα του Καρέλη, κοντινό πλασέ του Μάρκους Μπέργκ και ανατροπή για τον Παναθηναϊκό στο 24. Λίγο πριν την εκπνοή του ημιχρόνου, από μακρινή μπαλιά του Τριανταφυλόπουλου και πάλι ο Μπέργκ με πλασέ στην κίνηση έγραψε το 3-1. Οι Δάνειοι έμειναν με 10 παίκτες λόγω αποβολής του Σβιαντσένκο στο 58. Όμως δεύτερη κίτρινη κάρτα δέχτηκε και ο Τριανταφυλόπουλος για τους πράσινους στο 81. Το τελικό 4-1 για τον Παναθηναϊκό διαμορφώθηκε στο 89, όταν από προσπάθεια του Νάνο ο Λαούριντσεν άλλαξε την πορεία της μπάλας και ο Μπέργκ δεν δυσκολεύτηκε να σημειώσει καρέ τερμάτων, γράφοντας ιστορία, καθώς 44 χρόνια μετά τον Αντωνιάδη, παίκτης του τριφυλιού, σκοράρει 4 φορές σε ευρωπαϊκό αγώνα. In qualification games like this, it's important to score many goals, not only one. So it was very important, and of course I'm very happy that I could score many goals today.